Μας ακούει, κύριε Κουσκουρή? Καλημέρα. Τον πρόεδρο της Επιτροπής Ενέργειας Τεχνικού Επιμελητηρίου. Σας ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλημέρα σας. Είναι ένα μπλε, είναι ένα κίτρινο, είναι ένα πράσινο, είναι ένα πορτοκαλί. Κύριε Γιάννη, εμένα ξέρετε, μου θυμίζει ταινία όπου πρέπει να διαλέξουμε το καλώδιο για να μην υπάρχει. Κύριε Δημήτρη, συγγνώμη. Μου θυμίζει δηλαδή ταινία πρέπει να διαλέξουμε ποιο καλώδιο θα κόψουμε για να μην φύγει η βόμβα. Σίγουρα σε κάτι, όταν έχουμε κάποιες αλλαγές και μπαίνει κάτι καινούριο στη ζωή μας, σίγουρα μας προβληματίζει και μας φέρνει μπροστά, θέλετε, το δίλημμα τι να επιλέξουμε, ποιος να μας βοηθήσει. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε λίγο καθησυχαστικοί απέναντι στον κόσμο, στους ακροατές που τους καλημερίσουμε και αυτούς, ότι δεν είναι κάτι φοβερό και τρομερό. Θα ενημερωθούμε και θα επιλέξουμε αυτό που συμφέρει στον κάθε ένα από εμάς. Να πάμε μέσα από μια διαδικασία ερωτήσεων. Έτσι, ακριβώς. Και νομίζω ότι πολύ επειδή έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα και από τους παρόχους κτλ. Εάν δεν κάνουμε τίποτα εμείς, δεν πούμε σε κάποιον ποιο χρώμα τιμολόγιο θα διαλέξουμε, μεταφερόμαστε αυτόματα σε κάποιον, έχουμε κάποια ποινή, κάποια ακύρωση κτλ. Είμαι αναβλητικός τύπος, ρε παιδί μου, ή δεν ξέρω εγώ τι να αποφασίσω. Νομίζω ότι οι περισσότεροι σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε είμαστε λίγο ψαχνόμαστε να δούμε τι ακριβώς θα κάνουμε. Άρα, καταρχήν όλοι οι πάροχοι είχαν υποχρέωση να ενημερώσουν όλους τους πελάτες και το έχουν κάνει με μηνύματα, με email, με επιστολές, ο καθένας όποιο μέσο είχε επικοινωνίας. Μέχρι τις 31 του Δεκέμβρη, όποιος δεν κάνει κάποια ενέργεια και δεν επιλέξει κάποιο χρώμα τιμολογίου, 1-2 Ιανουαρίου θα μεταπέσει στην κατηγορία του πράσινου τιμολογίου. Στο πράσινο πάμε δηλαδή. Αν δεν κάνουμε τίποτα, πάμε στο πράσινο. Αν δεν κάνουμε τίποτα, κατευθείαν γινόμαστε κατηγορία πράσινο. Άρα, όταν λέμε πάμε πράσινο, ο πρώτος λογαριασμός που θα μαρθεί το Γενάρη, παράδειγμα, θα είναι σε ένα χαρτί πράσινο. Τι θα είναι, ή πώς έρχεται, θα είναι έντυπος ο λογαριασμός? Θα έχει κάποια ένδειξη πράσινο. Άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να πούμε σε όλους τους ακροατές και σε εμάς είναι ότι και να μην κάνουμε τίποτα μέχρι τέλος του έτους, δεν είμαστε στον αέρα, προχωράμε κανονικά. Ούτε θα μας βάλει κάποιος μια ποινή, ένα πέναλτι για εκπρόθεση. Παράδειγμα, δεν πλήρωσα εγώ τα τέλη κυκλοφορίας όταν έπρεπε να τα πληρώσω και τώρα που δεν έχουμε τέτοια πράγματα εδώ, δεν έχουμε πέναλτι. Οπότε δεν χάνουμε τίποτα, ούτε έχουμε κάποιο πρόσημο. Άρα είναι μια διαδικασία που προχωράει. Οπότε 31 Δεκέμβρη δεν επέλεξα, 1η Ιανουαρίου είμαι στο πράσινο τιμολόγιο. Ωραία, μεταφέρομαι αυτόματα εγώ στο πράσινο. Σωστά. Και μετά από εκεί και πέρα ναι, μπορούμε να επιλέξουμε ο κάθε ένας από εμάς όποιο τύπου τιμολογίο θέλουμε, όποιο πιστεύουμε ότι μας συμφέρει καλύτερα, ανάλογα με τις προσφορές που έχουν όλοι οι πάροχοι, είτε ο πάροχος που είμαστε σήμερα, είτε οποιοδήποτε άλλο πάροχος, και ανάλογα με το ενεργειακό προφίλ που έχει ο κάθε ένας από εμάς. Να σας ρωτήσω κάτι. Η χρησιμότητα, εγώ θέλω να καταλάβω αυτού του μέτρου ποιο είναι. Γιατί δηλαδή μας βάζουν σε αυτή τη διαδικασία να επιλέγουμε? Να πω λίγο το εξής, ότι οι αλλαγές στην αγορά της ενέργειας της ηλεκτρικής, μέσα από τον νόμο ο οποίος έχει ψηφιστεί, ο οποίος είναι ο 4951 του 2022, ουσιαστικά φέρνει στους πελάτες, στους τελικούς καταναλωτές, μια διαδικασία που θα είναι πιο εύκολη για να επιλέξει κάθε ένας το τιμολόγιο. Τώρα έχουν 4 τιμολόγια, 4 τύπους τιμολογίων αυτή τη στιγμή. Αν κάποιος ανατρέξει όλη την αγορά ενέργειας, έχουμε 100 διαφορετικούς τύπους τιμολογίων. Συνεπώς, αυτό είναι μια προσπάθεια όλοι οι πάροχοι να μπουν σε ένα καλούπι ενός τυπικού τιμολογίου και ο κάθε καταναλωτής να επιλέξει ό,τι το συμφέρει. Αυτή είναι η βασική κατεύθυνση. Θεωρώ και πιστεύω ότι θα λειτουργήσει και θα λειτουργήσει και ο ανταγωνισμός και καλύτερα. Υπάρχει και σε άλλες χώρες αυτό? Γίνεται δηλαδή και σε άλλες χώρες, ή είναι μια, ας πούμε, πατέντα με την καλή την έννοια της Ελλάδας? Πατέντα. Οι Ελλήνες δεν ξέρω αν έχουν σε άλλες χώρες χρώματα ή οτιδήποτε. Πάντως αυτό που είχαμε εμείς στη χώρα μας με τόσους πολλούς διαφορετικούς τύπους τιμολογίων και να μην μπορεί ο καθένας να επιλέξει και να κάνει να αναλύει και να μετράει και αυτό μήνα έτσι και τόση κιλοβατόρα και ίσως αυτό θα λειτουργήσει λίγο πιο θετικά και ο κάθε ένας από εμάς να επιλέξει την κατηγορία που είναι πιο συμφέρον. Θα μου πει κάποιος, όπως είπατε, ο παππούς που είναι 80 χρονών, τι να κάνει, τι να επιλέξει, πώς να το επιλέξει. Σίγουρα θα χρειαστεί κάποιος νεότερος άνθρωπος λίγο να το βοηθήσει και να το στηρίξει. Μάλιστα. Ή και οι εταιρείες οι οποίες αντιπροσωπεύουν
παρόχους να βοηθήσουν τους καταναλωτές. Εκεί είναι και στην διακριτική ευχέρεια, αν θέλεις πραγματικά να βοηθήσεις κάποιον, να τον μπερδέψεις περισσότερο και να το στείλεις στα πιο ακριβά. Έτσι, πρέπει να το πούμε και αυτό. Συγγνώμη δηλαδή. Εγώ αυτό που θα ήθελα να ακουστεί σε όλους τους ακροατές μας είναι ότι το πράσινο τιμολόγιο είναι μια κατηγορία τιμολογίου όπου πρώτη του μήνα κάθε πάροχος θα ανακοινώνει τη τιμή την οποία χρεώνει, οπότε θα ξέρω εγώ πρώτη του μηνός στη διάρκεια του μήνα με ποια τιμή θα χρεωθώ. Δεν έχει ρήτρα αποχώρησης αν θέλω να φύγω να πάω σε κάποιο άλλο τιμολόγιο, αλλά θα έχει τις λεγόμενες ρήτρες αναπροσαρμογής που τις μάθαμε τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος καταναλωτής δεν θέλει να στην πρώτη του μήνα να ξέρει την τιμή ή θέλει να ξέρει για όλο τον υπόλοιπο χρόνο, πάει σε ένα σταθερό τιμολόγιο που είναι το μπλε. Το μπλε λοιπόν είναι... για να πάμε στα χρώματα, έτσι σταθερό. Καλά το κάνετε για να τα περιγράψουμε το καθένα. Το μπλε, αν εγώ επιλέξω να πάω στο μπλε, μου δίνει μια τιμή για πόσους μήνες, δηλαδή πόσο καιρό πρέπει να καθίσω στο μπλε και δεν μπορώ να φύγω από εκεί. Καταρχήν να πούμε το εξής, ότι σε όποιο τιμολόγιο και αν είναι κάποιος καταναλωτής μπορεί να φύγει όποτε θέλει. Απλώς στην κατηγορία του μπλε έχει ρήτρα αποχώρησης αν κάποιος φύγει στον δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο μήνα. Είναι μια δέσμευση, είναι μια δέσμευση που έχει ο καταναλωτής μαζί με τον πάροχο να μείνει για 12 μήνες. Άρα σε αυτούς τους 12 μήνες κλειδώνει η τιμή και για τον πελάτη και για τον καταναλωτή. Οπότε κάποιος ο οποίος δεν θέλει να αισθάνεται την ανασφάλεια τι θα γίνει αύριο, τι θα γίνει μεθαύριο, θα γίνει πόλεμος ή δεν θα γίνει οτιδήποτε και πάνε οι τιμές 5 φορές πάνω και θέλει να το κλειδώσει, μπορεί να επιλέξει το μπλε. Αυτό φαντάζομαι ότι είναι και το πιο ακριβό. Το μπλε θα είναι και το πιο ακριβό, γιατί όντας αυτή η αβεβαιότητα την οποία αναφέραμε, ο πάροχος σίγουρα θα βάλει κάποιο ρίσκο μεγαλύτερο, θα του βάλει κάποια μεγαλύτερη τιμή. Αναμένουμε στην αγορά να είναι και το πιο ακριβό. Έχουμε ήδη μηνύματα. Ένας φίλος μου στέλνει μήνυμα και μου λέει: Γιώργο, εγώ έχω ένα εξοχικό στη Χαλκιδική και το έχω κλειστό τους περισσότερους μήνες του χρόνου. Ναι. Τι κάνω εκεί? Καλά, και εκεί μπορείς να επιλέξεις. Δηλαδή, όχι, λέει ρε παιδί μου, ποιο χρώμα επιλέγω. Δηλαδή, εκεί κατάλαβες τι να σου πει. Ο άλλος σου λέει: εφόσον το έχω κλειστό και πάω, άντε να πάω 3-4 Σαββατοκύριακα και το καλοκαίρι 2-3 μήνες, τι με συμφέρει, αυτό ρωτάω. Εκεί η λογική λέει μπλε, δεν ξέρω. Η λογική ειδικά συγκρίνεται του ακροατή που έφερε το ερώτημα, ίσως να είναι διαφορετική πολλές φορές. Εγώ προσωπικά, την προσωπική μου άποψη να μεταφέρω, είναι ότι το πράσινο αυτή τη στιγμή φαντάζει ότι είναι ένα τιμολόγιο το οποίο έχει κάποια χαρακτηριστικά. Ποια είναι αυτά? Πρώτη του μήνα θα ξέρω την τιμή, οπότε αν δω ότι αν παραδείγματος χάρη όταν θα πάει να ανοίξει το εξοχικό ακροατής, εκεί πρώτη του μήνα πάει να το ανοίξει 1η Ιουνίου και εκείνη τη στιγμή η τιμή στο πράσινο είναι 25 λεπτά. Τυχαία το αναφέρω γιατί εφόσον επηρεάζεται από το χρηματιστήριο μπορεί να έχει αύξηση τιμής. Και το αντίστοιχο μπλε εκείνη την περίοδο είναι 16,5, τότε θα το συμφέρει το μπλε. Ναι, αλλά θα πρέπει να έχει κάνει. Εννοείται ότι τότε μπορεί να κάνει να μπει στο μπλε. Δηλαδή να είναι μέχρι τώρα που είναι κλειστό το εξοχικό μέχρι το καλοκαίρι να το έχει πράσινο παράδειγμα. Να χωρίσουμε τις κατηγορίες. Οι κατηγορίες τιμολογίου είναι 4. Είναι 2 βασικά. Ναι. Το μπλε είναι σταθερό και όλα τα υπόλοιπα είναι κειμενόμενα. Άρα αυτές οι 2 κατηγορίες οι βασικές ξεχωρίζουν το τιμολόγιο. Οπότε το πράσινο μπορεί κάποιος να φύγει οποιαδήποτε στιγμή χωρίς να έχει ρήτρα αποχώρησης. Αν κάποιος παρακολουθεί πολύ συχνά την αγορά και προβλέπει ότι η αγορά θα έχει πτωτικές τιμές, μπορεί να πάει στο κίτρινο, όπου το κίτρινο η τιμή θα διαμορφωθεί στο τέλος του μήνα. Εκεί δεν το ξέρεις από την αρχή του μήνα, περιμένεις. Ακριβώς, δεν το ξέρεις. Αν όμως εσύ προβλέπεις ή βλέπεις ότι διεθνώς οι τιμές πάνε προς τα κάτω, μπορείς να πεις δεν παίρνω το πράσινο πρώτη του μήνα. Εκεί όμως είναι καθαρό χρηματιστήριο σαν να το λέμε αυτό. Δηλαδή εκεί πρέπει να παρακολουθείς δείκτες ανά πάσα στιγμή και να μπαινοβγαίνεις ας πούμε σε... Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο ο περισσότερος ο κόσμος και από την επαγγελματική μου αίτηση να αναστροφή στη δουλειά μου. Αυτή την αβεβαιότητα δεν τη θέλει ο κόσμος τόσο πολύ γιατί τα τελευταία... Και υπάρχει και το άλλο χρώμα, γιατί είπατε κάποια στιγμή 4 χρώματα, αλλά ίσως είναι και τα εξής 2. Το άλλο το πορτοκαλί, το οποίο και αυτό για να παίξει μπάλα, που λέμε το πορτοκαλί, θα πρέπει να έχουμε τον έξυπνο μετρητή. Που δεν ξέρω ποιοι έχουν έξυπνο μετρητή. Σωστό είναι αυτό. Το πορτοκαλί είναι μια μετεξέλιξη του κίτρινου, όπου αντί να ξέρεις την τιμή στο τέλος του μήνα όπως είναι το κίτρινο, στο πορτοκαλί επειδή έχεις τον έξυπνο μετρητή, έχει τη δυνατότητα η τιμή στο τέλος του μήνα να διαμορφωθεί με βάση τις χρηματιστηριακές
αυξομοιώσεις της τιμής ενέργειας και σε ημερήσια βάση. Τώρα αυτό σίγουρα το πορτοκαλί είναι κάτι που αφορά μόνο όσους καταναλωτές έχουν έξυπνο μετρητή. Άρα δεν αφορά αυτή τη στιγμή. Εγώ να σας ρωτήσω κάτι για αυτό το έξυπνο μετρητή που λέμε. Ο έξυπνο μετρητής, εντάξει, μπορεί να μου δείχνει πράγματα ανά πάσα στιγμή μέσα στο σπίτι, μου δείχνει ποια συσκευή μου καίει περισσότερο, τι μου κάνει, μπορώ να ελέγχω πράγματα. Αυτή τη στιγμή τον έξυπνο μετρητή εγώ μπορώ να πάω να τον αγοράσω, να τον βάλω στο... Και τι κόστος είναι αυτό? Ναι. Τους έξυπνους μετρητές καταρχήν, οι έξυπνοι μετρητές είναι οι μετρητές στους οποίους εγκαθιστά ο ΔΔΕ, ο οποίος είναι υπεύθυνος για το δίκτυο. Ναι. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχουμε περίπου 7,5 εκατομμύρια καταναλωτές. Αυτό είναι το νούμερο. Άρα έχουν περίπου 7,5 εκατομμύρια παροχές. Ναι. Από αυτά είναι πολύ μικρό ποσοστό. Νομίζω ότι οι παροχές στη μέση τάση και οι παροχές σε κάποιες μεγάλες εγκαταστάσεις όπως είναι οι επιχειρήσεις έχουν έξυπνους μετρητές. Αυτό λόγω κόστους ή λόγω ελλειπούς ενημέρωσης? Όχι, οι έξυπνοι μετρητές είναι μια αλλαγή εξοπλισμού την οποία θα κάνει ο ΔΔΕ. Άρα δεν μπορώ να την κάνω εγώ. Δεν μπορώ ιδιωτικά τώρα να πάω να βγω να αγοράσω να βάλω ένα έξυπνο μετρητή και να πάω στο πορτοκαλί τιμολόγιο, ας πούμε. Δεν μπορείς να το κάνεις, ή αν θέλεις να το κάνεις θα πρέπει οπωσδήποτε να μιλήσεις με το ΔΔΕ. Ναι. Διαδικασία τέλος πάντων. Ναι. Γιατί και οι μετρητές οι οποίοι μπαίνουν στις παροχές έχουν επιστοποιήσεις, έχουν συγκεκριμένες προδιαγραφές που ο ΔΔΕ τις επιλαμβάνεται. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι αγοράζω ένα και το βάζω. Σωστό. Άρα φαίνεται κυρίως η πλειονότητα να παίζει ανάμεσα σε δύο χρώματα τώρα, μπλε-πράσινο. Είπαμε ότι το πράσινο θα είναι το χρώμα που θα μεταφερθούμε αυτόματα αν δεν κάνουμε τίποτα, αν δεν επιλέξουμε κάποιο άλλο. Ρωτάει φίλος για το κοινωνικό τιμολόγιο. Κάποιοι έχουν κοινωνικό τιμολόγιο. Αυτοί πάνε σε κάποιο χρώμα υποχρεωτικά ή μπορεί και αυτοί να επιλέξουν, ή καταργείται το κοινωνικό τιμολόγιο? Και τι γίνεται με το νυχτερινό τιμολόγιο? Γιατί είναι και αυτό σωστό. Και αυτό, ξέρετε πόσοι ξενυχτούν για να πλύνουν, να μαγειρέψουν, για να γλιτώσουν χρήματα? Πάρα πολλές. Να αναφέρω λίγο το εξής. Εάν εσείς είχατε έναν έξυπνο μετρητή και ήσασταν στο πορτοκαλί τιμολόγιο, προσέξτε να δείτε πώς αλλάζει σήμερα η αγορά ενέργειας που ζούμε. Και αύριο μεθαύριο έρχεται ένας πάροχος και σας λέει 2 με 3 το βράδυ η ενέργεια η οποία θα πάρετε από εμένα θα είναι 1 σεντ. Τσάμπα δηλαδή. Ναι. Και αν μπορείς εκείνες τις ώρες να πας να βάλεις όλες τις καταναλώσεις σου. Αμέσως ο καταναλωτής, ο χρήστης, θα πάει και θα προσαρμόσει με βάση τα κόστη τα οποία βρήκε την καταναλωτική του συμπεριφορά, την ενεργειακή συμπεριφορά. Σωστό. Αυτό το πράγμα είναι κάτι που φαίνεται σιγά σιγά που μπαίνει στη ζωή μας. Αντίστοιχα έχει συμβεί και με τα φωτοβολταϊκά και με τα ξενοδοχεία και με τις επιχειρήσεις και με τα σπίτια, που όσοι έχουν φωτοβολταϊκά και κάνουν αυτοκατανάλωση καταναλώνουν έτσι κατά τη διάρκεια του παραγωγή. Σιγά σιγά αυτό μπαίνει και στην αγορά ενέργειας. Όσον αφορά τα κοινωνικά τιμολόγια και όσον αφορά και τα νυχτερινά, κοιτάξτε ούτως άλλως τα τιμολόγια αυτή τη στιγμή, τα νυχτερινά κάποιοι πάροχοι τα είχαν καταργήσει και είχαν μέρα νύχτα την ίδια ακριβώς τιμή. Ναι. Άρα επί της ουσίας λογιστικά έχει καταργηθεί αυτό σε κάποιες περιπτώσεις, αν έχεις επιλέξει αντίστοιχο τιμολόγιο. Αν έχεις μείνει στα παλιά τα νυχτερινά, συνέχιζες όπως ήσουν. Θέλω λίγο να ρωτήσω κάτι ακόμα. Και για το κοινωνικό δεν απάντησε. Ναι. Και για το κοινωνικό τιμολόγιο. Το κοινωνικό τιμολόγιο είναι μια παροχή την οποία την δίνει η πολιτεία μέσα από μια διαδικασία που κάνει ο κάθε καταναλωτής. Άρα η επιλογή του τιμολογίου θα γίνει για όλους και από εκεί και πέρα θα κάνει ο καθένας τη διαδικασία που έκανε και μέχρι σήμερα για να πάρει την επιδότηση από το κράτος μέσα από τον πάροχο που θα εκπροσωπείται. Δεν αλλάζει κάτι εκεί πέρα. Μία ερώτηση τώρα. Μας ακούει τώρα ένας ακροατής. Δεν είναι ηλικιακός ρατσισμός, το ξεκαθαρίζω έτσι. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι 70-75 χρονών που είναι τζιμάνια στα κομπιούτερ. Αλλά είναι ένας άνθρωπος τώρα που μας ακούει με το ραδιόφωνο του. Δεν έχει ούτε λάπτοπ, δεν έχει ούτε να υποχρεωθεί στο γείτονα, ούτε τίποτα. Μπορεί διαζώσεις να επιλέξει και πού? Να επιλέξει το τιμολόγιο, καταρχήν θα το επιλέξει σε συνεργασία μαζί με τον πάροχό του. Ναι, δηλαδή μπορεί να το κάνει και διαζώσεις. Δηλαδή αν δεν έχω κομπιούτερ ή οτιδήποτε άλλο, πρέπει να πάω σε ένα κατάστημα που είναι ο πάροχός μου και να μου το επιλέξει. Okay. Σωστά. Ναι. Δεν θα αλλάξει κάτι. Ό,τι έκανε μέχρι σήμερα θα πει θέλω να επιλέξει αυτό το τιμολόγιο. Και επιλέξει. Θα συνεργαστεί με τον ενεργειακό του σύμβουλο. Αυτό είναι μια καινούρια έννοια, με την λογική ότι πλέον θα πρέπει να ακούσουμε λίγο περισσότερο τους ανθρώπους που έχουν τον νόση πάνω στο ενεργειακό κομμάτι. Βάσει την εμπειρία σας,
Μιλάμε τώρα για ένα τζογό, για ένα χρηματιστήριο, έτσι πως το βλέπετε το ρεύμα τα επόμενα χρόνια, την ενέργεια. Νομίζω ότι με τη λογική του τζόγου, εφόσον είναι χρηματιστηριακό προϊόν η ενέργεια, είναι ήδη. Ναι. Απλά εμείς το διαπιστώσαμε τα τελευταία 2-3 χρόνια με την ενεργειακή χρήση πολύ έντονα, διότι ερχόταν ο λογαριασμός στο σπίτι και όταν το ανοίγαμε δεν ξέραμε τι θα βγάλει από μέσα. Σωστό. Άρα αυτή η φοβία του κόσμου ότι τι θα γίνει με τα τιμολόγια, τι θα επιλέξω, τι θα κάνω, είναι υπαρκτή. Δεν χρειάζεται όμως να πανικοβαλόμαστε. Θα πάμε όλοι στο πράσινο τιμολόγιο με το καλό πρώτη Γενάρη. Θα δούμε τα τιμολόγια που έχει ο πάροχός μας και όλοι οι άλλοι πάροχοι που θέλουμε να συγκρίνουμε. Θα συγκρίνουμε και θα επιλέξουμε. Ωραία, μια τελευταία ερώτηση από μένα. Αυτό θα ήθελα να ακουστεί, να σας προλάβω, γιατί είναι σημαντικό. Σε κάποιες περιόδους πολύ έντονων αλλαγών, δηλαδή αν έχουμε τίποτα πολέμους και όλα αυτά, πολύ μεγάλες αλλαγές που επηρεάζουν άμεσα την αγορά ενέργειας, ίσως η σταθερότητα να είναι μια πιο συμφέρουσα λύση. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κάτι, έχει ισορροπήσει η αγορά, οπότε νομίζω ότι είμαστε σε χρώματα πιο ήρεμα, εισαγωγικά. Συγχωρέστε με λίγο για την απλότητα της ερώτησης που μπορεί να φαίνεται και λίγο χαζή. Υπάρχει κίνδυνος ομερτάς, δηλαδή είμαι εγώ 3 πάροχοι, τα βρίσκω μεταξύ μας και τα κονομάουμε και οι 3 ανεβάζοντας τις τιμές αφού κανείς δεν μπορεί να μας ελέγξει. Έλεγχος δεν υπάρχει. Έλεγχος θα υπάρξει σε ημερήσια βάση και σε μηνύα βάση, πάντα θα υπάρχει. Ούτως ή άλλως οι τιμές, ό,τι αναφέραμε πριν σε τιμές, θα αναρτούνται πάνω στην επίσημη ιστοσελίδα της ρυθμιστικής αρχής ενέργειας. Ναι, άρα, όχι, το λέω ότι μπορεί να ανεβαίνει στη ρυθμιστική τιμή ενέργειας, αλλά μπορεί αυτές οι τιμές να είναι φουσκωμένες με βάση συμφωνίας των παρόχων. Από την άποψη ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς, να ψαχτούμε κάπου διαφορετικά. Αν θέλετε να απαντήσω ενεργειακά, το μυστικό, το τι πρέπει να κάνουμε και στα σπίτια μας και στις επιχειρήσεις μας, είναι η εξοικονόμηση ενέργειας. Αν εσείς σήμερα στο σπίτι σας έχετε 10.000 κιλοβατόρες κατανάλωση και άρα είστε άμεσα καταναλωτής σε κάποιον πάροχο, άρα έχετε μια εξάρτηση 10.000 κιλοβατορών. Αν αύριο μεθαύριο, επειδή έχετε αντλία, βάλετε και ένα φωτοβολταϊκό στο σπίτι σας και παράγετε εσείς την ενέργεια που καταναλώνετε και παράγετε τις 10.000 κιλοβατόρες, άρα όποια τιμή και να έχει στην αγορά μετά η κιλοβατόρα και η ενέργεια, είτε ανέβηκε είτε κατέβηκε, δεν σας νοιάζει καν. Συνεπώς αυτό είναι μια εθνική στρατηγική, η ενεργειακή αυτονομία και η ευεξάρτηση της χώρας μας. Τώρα αυτή τη στιγμή, πριν από 3 χρόνια, μας έκλεισε κάποιος στρόφιγγα, δεν ερχόταν το φυσικό αέριο 10 φορές πάνω οι τιμές. Αν δεν το είχαμε ανάγκη αυτό και ήμασταν αυτόνομοι, είτε την είχε ανοιχτεί είτε την είχε κλειστεί, το ίδιο πράγμα θα ήταν για μας. Σας ευχαριστώ. Άρα, έχετε δίκιο σε αυτό που αναφέρετε, ότι μπορεί και να συμβεί, ελπίζω να μην συμβεί και όλο αυτό να λειτουργήσει προς όφελος του καταναλωτή και να μειωθούν οι τιμές, αλλά παρά τα αυτά η εξοικονόμηση ενέργειας μέσα από τα πολλά προγράμματα που έχει η πολιτεία πλέον, ίσως είναι ο τρόπος που να ακολουθήσουμε όλοι μας. Ήταν ο κύριος Δημήτρης Κοσκουρίδης, πρόεδρος της Επιτροπής Ενέργειας του Επιμελητηρίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την... Να είστε καλά, καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα σε όλους και σε εσάς και στους ακροατές σας. Και φαντάζομαι ότι θα χρειαστεί να τα ξαναπούμε, δούμε πώς θα περπατάει λίγο αυτό, γιατί θα προκύψουν και άλλες απορίες και με όπλο την καλή σας διάθεση θα ξανακάνουμε κάποια κουβέντα. Τη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Κοσκουρίδη.